τι είπε ο Άγιος Παΐσιος για το στοιχειωμένο κελί στο Άγιο Όρος. Ο Άγιος Παΐσιος του Αγίου Όρους, γνωστός και ως Γέροντας Παΐσιος, ήταν ένας σεβαστός ασκητής και πνευματικός πατέρας. Μια ιστορία που λέγεται συχνά για τον Άγιο Παΐσιο είναι η συνάντησή του με ένα στοιχειωμένο κελί στο Άγιο Όρος. Σύμφωνα με την ιστορία, υπήρχε ένα κελί στο βουνό που λέγεται ότι ήταν στοιχειωμένο από κακά πνεύματα. Πολλοί μοναχοί είχαν προσπαθήσει να ζήσουν στο κελί, αλλά όλοι τελικά το εγκατέλειψαν λόγω των τρομακτικών εμφανίσεων και των παράξενων θορύβων που συναντούσαν εκεί. Μια μέρα, ο Άγιος Παΐσιος αποφάσισε να επισκεφθεί το κελί για να δει αν θα μπορούσε να διακρίνει τι προκαλούσε τις διαταραχές. Καθώς μπήκε στο κελί, ένιωσε αμέσως μια αίσθηση ανησυχίας και σκοταδιού. Παρέμεινε όμως ήρεμος και άρχισε να προσεύχεται, ζητώντας από τον Θεό να αποκαλύψει την πηγή της διαταραχής. Καθώς προσευχόταν, ο Άγιος Παΐσιος είδε ένα όραμα με μια ομάδα δαιμόνων συγκεντρωμένων γύρω από ένα τραπέζι, οι οποίοι σχεδίαζαν πώς θα μπορούσαν να εξαπατήσουν και να βασανίσουν τους μοναχούς που ζούσαν στο βουνό. Αναγνώρισε ότι οι δαίμονες χρησιμοποιούσαν το στοιχειωμένο κελί ως βάση επιχειρήσεων και ότι αυτοί ήταν υπεύθυνοι για τα παράξενα γεγονότα εκεί. Ο Άγιος Παΐσιος άρχισε τότε να προσεύχεται ακόμη πιο θερμά, καλώντας τη δύναμη του Χριστού να διώξει τους δαίμονες και να καθαρίσει το κελί. Ξαφνικά, άκουσε έναν δυνατό θόρυβο και είδε ένα εκτυφλωτικό φως, και μετά από αυτή την εμπειρία, ο Άγιος Παΐσιος μοιράστηκε την ιστορία του με τους άλλους μοναχούς στο Άγιο Όρος και τους παρότρινε να επαγρυπνούν στην πνευματική του ζωή, προσπαθώντας πάντα να αντιστέκονται στους πειρασμούς του διαβόλου και να ζουν στο φως του Χριστού. Τους υπενθύμησε ότι η πνευματική μάχη είναι πραγματική και ότι πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι να πολεμήσουμε ενάντια στις δυνάμεις του σκότους για να επιτύχουμε τη σωτηρία. Η συνάντηση του Αγίου Παϊσίου με το στοιχειωμένο κελί στο Άγιο Όρος είναι μια ισχυρή υπενθύμηση της πραγματικότητας του κακού και της σημασίας της πνευματικής πειθαρχίας και της προσευχής στη ζωή μας. Ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί, πιστεύουμε ότι ο διάβολος και τα τσιράκια του είναι αληθινά, αλλά πιστεύουμε επίσης ότι η δύναμη του Χριστού είναι μεγαλύτερη από κάθε κακό και ότι μέσω της πίστης και της προσευχής μπορούμε να νικήσουμε ακόμη και τους πιο τρομερούς εχθρούς. Ήθε να εμπνεόμαστε πάντα από το παράδειγμα του Αγίου Παϊσίου και να προσπαθούμε να ζούμε τη ζωή μας σύμφωνα με τις διδασκαλίες του Χριστού και τη σοφία των Αγίων Πατέρων, ώστε να επιτύχουμε την αιώνια ζωή στη Βασιλεία των Ουρανών. Αμήν.